Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πριν από λίγη ώρα έπεσε τεράστιο πεύκος στην οδός Μπόκου στο Ηράκλειο. Από καθαρή τύχη, όπως θα παρακολουθήσετε σε πολύ λίγο στα σχετικά πλάνα, δεν είχαμε θύματα, τραυματισμούς και ζημιές. Αστυνομία και πυροσβεστική έσπευσαν άμεσα στο σημείο. Κλειστό παραμένει μέχρι και αυτή την ώρα το ένα ρεύμα του δρόμου. Η Αλεξάνδρα Μπαντινάκη βρίσκεται στο σημείο και θα μας μεταφέρει τις τελευταίες πληροφορίες και φυσικά την εικόνα. Αλεξάνδρα, καλησπέρα. Καλησπέρα Κατερίνα, κυρίες και κύριοι. Βρίσκομαι στην οδός Μπόκου, όπου όπως μπορείτε να δείτε από πίσω μου έπεσε ένα πολύ μεγάλο δέντρο στον δρόμο με αποτέλεσμα να σπάσει το φανάρι. Ευτυχώς δεν είχαμε κανέναν τραυματία, καθώς οι οδηγοί των οχημάτων αντιλήφθηκαν την αργή πτώση του δέντρου και έσπευσαν να απομακρυνθούν από το σημείο. Αυτή τη στιγμή, όπως μπορείτε να δείτε στην εικόνα από πίσω μου, έχουν έρθει τα μηχανήματα του Δήμου, τα οποία περισυλλέγουν τα κλαδιά και το δέντρο το οποίο βρίσκεται στον δρόμο, για να μπορέσει να ξανανοίξει η κυκλοφορία, ενώ την ίδια στιγμή τα οχήματα της αστυνομίας έχουν κλείσει τον δρόμο και βρίσκονται εδώ για να ελέγχουν την κυκλοφορία. Βρίσκεται μαζί μας Κατερίνα και ο Αντιδήμαρχος Καθαριότητας και Πρασίνου, βεβαίως, ο κύριος Γιαλιτάκης, ο οποίος μπορεί να μας θέλω δώσει... να μείνουμε λίγο στην εικόνα. Θα δώσουμε το λόγο σε πολύ λίγο στον κύριο Γιαλιτάκη. Αν δεν κάνω λάθος, το ακριβές σημείο είναι η συμβολή των οδών Σμπόκου και ιερολοχητών. Να βλέπουμε full screen, σας παρακαλώ πολύ, το πολύ μεγάλο αυτό πεύκο, το οποίο έπεσε πριν από λίγη ώρα σε ένα νευραλγικό σημείο από όπου περνάει πάρα πολύ κόσμος, μπροστά από πολύ γνωστό σούπερ μάρκετ, μπροστά από μαγαζιά τα οποία φαντάζομαι ότι θα ήταν ανοιχτά αυτή την ώρα. Ένα δέντρο όμως βαρύ, το οποίο έπεφτε σε δόσεις, όπως μας είπες και εσύ πριν από λίγο. Και αυτό ακριβώς ήταν το σωτήριο, διότι όσοι περνούσαν από εκεί, είτε πεζοί είτε οδηγοί, είχαν το χρόνο να αντιληφθούν τι ακριβώς συμβαίνει, να αντιληφθούν τον κίνδυνο και να πράξουν αναλόγως. Εξού και δεν είχαμε τραυματισμούς, δεν είχαμε υλικές ζημιές. Είπες ότι έσπασε απλώς ένα φανάρι και αυτό είναι το ευτυχές. Επίσης, αυτή την ώρα επαναλαμβάνουμε ότι παραμένει κλειστό το ένα ρεύμα της κυκλοφορίας. Θα μας πει και ο κύριος Γιαλιτάκης πότε θα ολοκληρωθεί η διαδικασία της απομάκρυνσης του πεσμένου αυτού τμήματος. Η κορδέλα παραμένει στο σημείο, όπως επίσης και όλος ο μηχανισμός και τα συνεργεία του Δήμου που έσπευσαν στο σημείο. Λοιπόν, κύριε Γιαλιτάκη, να έρθω σε εσάς. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Σαλαβάδα, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Λοιπόν, θέλω να μας πείτε δύο κουβέντες, διότι αυτή η ιστορία σήμερα, μοιραία και λογικό όμως είναι, μας γυρνά πολύ πίσω στο πρόσφατο παρελθόν, για να το θέσω πιο σωστά, στο καλοκαίρι του 22, όταν από φωνική πτώση πεύκου στη λεωφόρο Δημοκρατίας τότε, ένας συνάνθρωπος μας έχασε τη ζωή του. Πράγματι, και θα έλεγα ότι μέσα σε όλο αυτό το συμβάν, τουλάχιστον πρέπει να είμαστε ευτυχείς στο γεγονός ότι αυτή τη φορά είμαστε τυχεροί και δεν είχαμε κάποιο θύμα και κάποιο τραυματισμό, είτε από κάποιο διερχόμενο όχημα, είτε από κάποιο περιπατητή. Κοιτάξτε να δείτε, το θέμα αυτό έρχεται να αναδείξει για μια φορά την υπερβολή, θα έλεγα, που αντιμετωπίζουμε και εμείς ως Δήμος Ηρακλείου έναντι κάποιων αποφάσεων που έχουν ληφθεί από τη δικαιοσύνη. Και για να είμαι πιο σαφής και να το κάνω ξεκάθαρο στους τηλεθεατές μας, το συγκεκριμένο δέντρο που έπεσε σήμερα, όπως και άλλα 29 δέντρα τα οποία έχουν κριθεί από τη Διεπιστημονική Επιτροπή που είχε συγκληθεί αμέσως μετά το θανατηφόρο τότε συμβάν που περιγράψατε, και έχουν κρίνει τόσο το συγκεκριμένο δέντρο όσο και κάποια άλλα δέντρα που σας περιέγραψα ως επικίνδυνα και προτινόμενα προσκοπή, όπου πρέπει να σας πω ότι έχουν ληφθεί οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου την προηγούμενη δημοτική περίοδο προκειμένου να κοπούν τα συγκεκριμένα δέντρα. Δυστυχώς, μία μερίδα συμπολιτών μας, συνδημοτών μας της εδώ περιοχής προσέβηκαν στη δικαιοσύνη, όπου κερδίζοντας κάποια ασφαλιστικά μέτρα μπλόκαραν τότε την κοπή των δέντρων. Βλέπετε όμως ότι δυστυχώς. Να το επαναλάβουμε αυτό, κύριε Γιαλιτάκη. Το επίμαχο δέντρο που σήμερα κατέρευσε τμηματικά συγκαταλέγεται στη λίστα των δέντρων που χαρακτηρίζονται, συνοδεύονται από υψηλό βαθμό επικινδυνότητας. Αυτό μας λέτε. Πολύ σωστά, και σας ξαναλέω, είναι προτινόμενα προσκοπή τόσο από τη Διεπιστημονική Επιτροπή και όσο στη συνέχεια από το Δημοτικό Συμβούλιο. Κοιτάξτε, έχω πει πάρα πολλές φορές σε δημόσιες παρεμβάσεις μου, τόσο εγώ όσο και ο Δήμαρχος, γενικότερη Δημοτική Αρχή, ότι κυρίαρχο μέλημά μας είναι η προστασία των πολιτών.
Τα δέντρα αυτά όταν φυτέχτηκαν εδώ, προφανώς η φυσιογνωμία της περιοχής και γενικότερα της πόλης ήταν εντελώς διαφορετική. Μιλάμε για πεύκα, τα οποία έχουν δασογενή χαρακτήρα, μέσα σε ένα αμυγός αστικό ιστό, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την υγιή ανάπτυξή τους. Τα δέντρα έχουν κλείσει τα συγκεκριμένα τεράστιο κύκλο ζωής. Δυστυχώς δεν έχουν τις συνθήκες πλέον σε μια σύγχρονη πόλη να αναπτυχθούν, διότι δεν είναι φιλόξενο το αστικό περιβάλλον για τέτοιου είδους δέντρα και γι' αυτό βλέπουμε ότι παρουσιάζουν μια γύρανση και τελικά αυτά τα φαινόμενα όπως αυτό που σήμερα βιώνουμε. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν η Διεπιστημονική Επιτροπή και με τη χρήση ειδικών μηχανημάτων που πιστέψτε με μόνο ο Δήμος Ηρακλείου έχει σε ολόκληρη την Ελλάδα έκρινε ότι κάποια δέντρα είναι επικίνδυνα. Ένα εξ αυτών ήταν και το συγκεκριμένο. Όπως σας είπα και πριν, να μην επαναλαμβάνομαι, είχαν δεθεί τα χέρια της υπηρεσίας μας και του Δήμου Ηρακλείου στο να μην μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην προτινόμενη κοπή. Από αύριο όμως κιόλας, σας δηλώνω ευθαρσώς ότι θα λάβουμε αυτές τις πρωτοβουλίες που χρειάζονται και με την νομική μας υπηρεσία, αλλά και με όλες τις υπηρεσίες του Δήμου, έτσι ώστε άμεσα να προχωρήσουμε στην κοπή των δέντρων των οποίων έχουν κριθεί επικίνδυνα. Αυτά τα 29 δέντρα. Όταν... Είναι 29 τα επικίνδυνα δέντρα, σωστά? Στο σύνολό τους. Ήταν 30, αλλά δυστυχώς πρόσφατα και το μεσοδιάστημα που είχαν κερδιθεί τα ασφαλιστικά μέτρα, είχαμε άλλη μια πτώση στην περιοχή της Ακαδημίας. Ωραία. Έπειτα πριν... από το σημερινό, επανεξετάζετε τη στάση σας και πλέον θα προχωρήσετε πιο αποφασιστικά με διαφορετικό τρόπο από την επόμενη κιόλας μέρα. Θα δείτε, θα μπει η συγκεκριμένη επίμαχη περιοχή εκ νέου στο μικροσκόπιο. Ενδεχομένως δηλαδή να εξεταστούν και άλλα δέντρα που δεν εξετάστηκαν σε προγενέστερο χρόνο. Κοιτάξτε να δείτε, καθημερινά με τα στελέχη της υπηρεσίας Πρασίνου του Δήμου μας, με τους γεωπόνους, γίνονται μακροσκοπικοί έλεγχοι σε όλα τα δέντρα, το δεντρολόγιο του Δήμου μας. Και προφανώς όταν κάτι χρειαστεί σε μια ενδελεχότερη έρευνα, γίνεται και έλεγχος, γίνεται και με αυτό. Γι' αυτό βλέπετε άλλωστε ότι συχνά πυκνά στο Δημοτικό Συμβούλιο έρχονται εισηγήσεις για κοπή δέντρων. Πρέπει όμως να πω το εξής για να καθησυχάσουμε τους συμπολίτες μας. Επειδή θα το είδα και οι συνεργάτες σας εδώ, όταν είδαμε πολίτες οι οποίοι πραγματικά αγωνιούσαν και θα έλεγα αγανακτούσαν με αυτή την κατάσταση που επικρατεί, γιατί καταλαβαίνετε ότι καθημερινά διέρχονται κάτω από αυτά τα δέντρα, παίζουν τα παιδιά τους, τα οχήματά τους κτλ. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να παίζουμε με μια δικαστική απόφαση η οποία μπορεί να λήφθηκε και με μια πλημελή, αν θέλετε, γνώση, με όλο το σεβασμό ενός δικαστή προς την δασοκομεία πόλεων. Άρα λοιπόν οφείλουμε εμείς ως κεντρικός φορέας της πόλης που υπηρετούμε τους πολίτες και την ασφάλειά τους να κινηθούμε πιο αποφασιστικά, να ανακληθεί αυτή η απόφαση, να ανατρέψουμε αν θέλετε την απόφαση και τελικά τα δέντρα που επαναλαμβάνω από διεπιστημονική ανεξάρτητη αρχή έχουν κριθεί ως επικίνδυνα να προχωρήσουμε στην κοπή τους. Θέλω να πω ότι προφανώς λυπεί όλους μας όταν συρρυκνώνεται ένα φυτικό κεφάλαιο και ένα δέντρο. Σωστά. Το οποίο έχει και μια ιστορικότητα ή αν θέλετε μια ιδιαίτερη συμβολισμό για μια περιοχή. Όμως, ξαναλέω, προέχει η ασφάλεια των συμπολιτών μας αφενός και αφετέρου. Είναι ήδη λυμμένη απόφαση της Δημοτικής μας Αρχής ότι για κάθε δέντρο το οποίο αφαιρείται, για τον οποιοδήποτε λόγο, θα επαναφυτεύονται αντισταθμιστικά 4 καινούργια δέντρα. Άρα λοιπόν δεν μιλάμε για μείωση του πρασίνου, το αντίθετο, μιλάμε για μια μεγάλη αύξηση του πρασίνου στην οποία προχωρούμε καθημερινά. Λοιπόν, το ευτύχημα, επαναλαμβάνω, από αυτό που συνέβη νωρίτερα σήμερα είναι ότι δεν είχαμε κάποιο τραυματισμό, δεν είχαμε ιδιαίτερες ζημιές, απεφεύχθη ότι κάτι χειρότερο εν πάση περιπτώσει. Τώρα σε ό,τι αφορά την απομάκρυνση του πεσμένου τμήματος του δέντρου, κύριε Γιαλιτάκη, πότε θα ολοκληρωθεί η διαδικασία? Γιατί εντάξει, φανταζόμαστε ότι είναι μια σύνθετη διαδικασία με την έννοια ότι μιλάμε για ένα βαρύ δέντρο, για ένα πεύκο. Κοιτάξτε, τώρα όπως βλέπετε και στα πλάνα σας, άμεσα κινητοποιήθηκαν όλες οι υπηρεσίες του Δήμου, η Υπηρεσία Πρασίνου, η Ομάδα Πολιτικής Προστασίας του Δήμου, έτσι ώστε με μηχανήματα έργου, με κλαδοκυπουρούς, με καλαθοφόρα μηχανήματα γίνονται απαραίτητες εργασίες, ώστε το συντομότερο δυνατό διάστημα, εκτιμώ ότι σε ένα μισάωρο θα απομακρυνθούν τα τμήματα του δέντρου τα οποία αποκόπτονται αυτή τη στιγμή και θα δοθεί η κυκλοφορία ομαλά στην πόλη μας. Μάλιστα. Λοιπόν, Αλεξάνδρα, θέλω να κλείσουμε με σένα, διότι έκανες νωρίτερα το ρεπορτάζ, συνομίλησες και με κόσμο. Είναι αρκετοί οι οποίοι βρίσκονται στο σημείο αυτή την ώρα και παρακολουθούν τις εργασίες που εκτελούνται. Θέλω λίγο να μου μεταφέρεις έτσι τι σου είπαν.
Κατερίνα, αυτό που είπαν εδώ πέρα οι κάτοικοι της περιοχής είναι πρώτον, συγκεκριμένα μία κυρία η οποία ήταν μπροστά στο περιστατικό. Αυτό που μας είπε είναι ότι απλώς άρχισε να φωνάζει βοήθεια, καθώς ο ήχος από το πέσιμο του δέντρου ήταν αρκετά τρομακτικός και φυσικά δεν γνώριζαν ακόμη αν υπάρχει θύμα, αν υπάρχει αυτοκίνητο από κάτω, αν υπάρχει οποιοδήποτε πεζός, καθώς μιλάμε και για διάβαση πεζών, όπως βλέπετε και πίσω μου, περνάνε αυτοκίνητα αυτή τη στιγμή. Αλλά η άλλη όψη του νομίσματος, Κατερίνα, είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι στην περιοχή οι οποίοι είναι κατά του κοψίματος των δέντρων από την άποψη ότι υποστηρίζουν φυσικά το πράσινο να υπάρχει στην πόλη μας πυκνά. Ωστόσο, η άλλη όψη του νομίσματος είναι αυτή που είδαμε σήμερα, όπου δέντρα τα οποία είναι άρρωστα, δέντρα τα οποία είναι παλιά, πρέπει να κόβονται. Αυτή είναι και η άποψη του Δήμου, όπως μας είπε και ο κύριος Γιαλιτάκης. Πρέπει να κόβονται για την ασφάλεια όλων, γιατί σήμερα τυχαία σε έναν τόσο κεντρικό δρόμο δεν θρηνήσαμε θύματα, ενδεχομένως όμως σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση να συμβεί το ίδιο. Και επίσης, Κατερίνα, πολλοί κάτοικοι μας είπαν ότι στα παραπάνω στενά υπάρχουν εξίσου μεγάλα και παλιά δέντρα τα οποία είτε χτυπούν στα μπαλκόνια τους είτε έχουν δημιουργήσει βλάβες στις οικίες τους και φυσικά είναι πρόβλημα και δημιουργεί φόβο. Σεβαστές όλες οι απόψεις, πάνω απ' όλα όμως είναι η ασφάλεια των πολιτών, αυτό δεν το συζητάμε. Ο κύριος Γιαλιτάκης ήταν σαφής σε ό,τι αφορά και τις προθέσεις του Δήμου από εδώ και στο εξής, από την επόμενη κιόλας μέρα, με αιχμή το σημερινό αυτό γεγονός. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Αλεξάνδρα, για το ρεπορτάζ. Να ευχαριστήσω πολύ και τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Νίκο Γιαλιτάκη.